παιδιά, σήμερα παίζουμε όλοι Brookhaven και έχει γίνει το καινούριο update, οπότε πάμε να το δούμε. Λοιπόν, από πού ήρθε? Αυτό είναι το update, όσο δεν το έχω δει. Είναι φανταστικό και από ό,τι έχω καταλάβει πληρώνεις να πάρεις κάτι από εδώ. Και ναι, έχει βγάλει και καινούργια σπίτια, αλλά πρέπει να πληρώσουμε Robux. Όπως αυτό εδώ. Εδώ πέρα μαζεύεται χινονιφάδες. Εγώ βέβαια τις έχω μαζέψει. Οπότε ναι, έχει και εδώ πέρα που κάνουμε τέτοιο. Όπα ρε. Ναι. Και θα ήθελα να σας πω, αν καμιά μέρα κάνω πάλι τέτοιο βίντεο, μπορείτε να μου γράψετε στα σχόλια αν θέλετε να μπείτε στο βίντεο. Και ναι, και εγώ θα σας στείλω μήνυμα στο Roblox πότε να μπούμε. Και ναι, πάμε να σας δείξω το σπίτι το καινούριο. Είναι κάπως έτσι όταν μπαίνεις. Τα παράθυρα είναι φανταστικά γιατί είναι λες και χιονίζει. Ναι, τέλος πάντων. Και εδώ είναι τέλειο σαλόνι. Παιδιά, φανταστικό, έχει και κουβέρτα. Και εδώ. Το θέλω αυτό το σπίτι, μια μέρα θα το αγοράσω. Εδώ τι είναι? Καλέ! Ο Άι Βασίλης βγήκε από εδώ. Αυτές τις χινονιφάδες λέω, παιδιά. Πάμε πίσω στο σπίτι να σας δείξω. Μάλλον έχει 4 όροφους. Έναν κάτω, έναν εδώ και 2 πάνω. Παιδιά, είναι τέλειο. Λοιπόν, εδώ είναι η τραπεζαρία. Τέλειο. Οκ. Και εδώ είναι το γκαράζ. Οκ. Αν με ακούτε κάπως είναι επειδή είμαι σχεδόν άρρωστη και γι' αυτό. Εδώ πάνω έχει αυτό εδώ πέρα το δωμάτιο. Έχει τέλεια θέα, δηλαδή κοίτα τα παράθυρα. Είναι τέλεια. Και σε αυτό το σπίτι σίγουρα μπορείτε να κάνετε sleepover. Και εδώ πέρα αυτό, γιατί είναι... Εντάξει, τα άνοιξα. Είναι ίδια, απλά λίγο διαφορά. Και έχει και μπάνιο. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το σπίτι. Έχω σκεφτεί και θα βάλω σίγουρα Robux για να το αγοράσω. Αλλά όχι τώρα. Πάμε στο τελευταίο όροφο. Και ταντάν, έχει άλλο ένα σαλονάκι που κάθεσαι και βλέπεις τηλεόραση και μπάνιο. Αν κάποιος από εσάς δεν έχει Robux και δεν μπορεί να το αγοράσει αυτό το σπίτι, μπορεί απλά να έρθει σε αυτό το update και να μείνει εδώ. Δεν είναι κάτι κακό. Και εδώ πέρα το πιο τέλειο μπαλκόνι. Με τσακούζ από δίπλα και πισίνα. Αν και είναι Χριστούγεννα, κάνει κρύο αλλά δεν πειράζει. Μπορείτε να το ρυθμίσετε σε ζεστό νερό και όλα θα είναι καλά. Και εδώ πέρα άλλο ένα μικρό σαλόνι για να ανοίγεται φωτιά το βράδυ. Και ναι. Και ναι, παιδιά, με κάποια λόγια, αυτό ήταν το update που έχει βγει. Και από ό,τι έχω δει στο chat, έχουμε μπει με Έλληνες σχεδόν. Και ναι, σχεδόν όλα τα παιχνίδια έχει γεμίσει Έλληνες. Δηλαδή, ναι. Τώρα πάμε να φτιάξουμε και εμείς ένα σπίτι. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, πάμε να φτιάξουμε ένα σπίτι. Και ναι. Θα φτιάξω αυτό εδώ. Μου αρέσει πάρα πολύ. Και oh my god, παιδιά, τα έχουν στολίσει όλα τα σπίτια και μπορείτε να μπείτε και να διαλέξετε όποιο θέλετε και θα είναι χριστουγεννιάτικο, όπως και αυτά με τα αστεράκια. Λοιπόν,
Ας βάλουμε λίγο μέσα το αυτοκίνητό μου. Και ναι. Και άλλοι τα έχουν στολισμένα. Τέλεια. Λοιπόν. Τέλος πάντων. Το κλείνουμε. Ρεπόρτα. Παιδιά. Έχει και ακόμα και εδώ δέντρο. Γιατί υπάρχουν παντού στολίδια. Εντάξει, δεν χρειάζεται να είναι άλλο το σπίτι. Ρε χιονάνθρωπε, εδώ βρήκα να σε βάλω μπροστά στη μέση του. Ρε. Παιδιά, ωραίο το σπίτι, αλλά αυτός γιατί είναι μπροστά στη μέση. Δηλαδή, εντάξει. Πάνω, εδώ δεν έχει. Ούτε εδώ. Δεν ξέρω τι κάνουμε τώρα. Λοιπόν, εδώ ούτε εδώ είναι. Στο μπάνιο, όχι. Αλλά εντάξει, λίγα πράγματα άλλαξαν, αλλά δεν πειράζει, μια χαρά είναι όλα τα σπίτια. Επίσης, πόσο θα βαθμολογούσατε το outfit μου που έχω φτιάξει? Λοιπόν, όπως βλέπετε στο chat, ακόμα είναι μέσα αυτοί οι Έλληνες. Οπότε αν έχουν σπίτι, λέω να πάω να τους βρω και να τους κατασκοπεύσω. Δεν ξέρω. Πραγματικά δεν βρίσκω τίποτα. Αυτή γιατί είναι μάτς. Τέλος πάντων. Εδώ δεν είναι σίγουρα. Παιδιά, δεν βρίσκω κανένα σπίτι. Αυτή δεν είναι σίγουρα. Οπότε νομίζω απλά μιλάνε κάπου. Και ναι. Οκ, δεν πειράζει. Μπισκότα μεγάλα είναι το αγαπημένο μου. Σάκος με δούρα. Θα πω μέσα. Γεια σας. Είμαι ένα δώρο για ένα παιδί. Και είμαι μια κουκλίτσα. Ναι, τέλος πάντων. Επίσης, στο κάτω εδώ πέρα το μέρος, λέω να το κάνω sleepover. Και όταν θα παίζω με τις φίλες μου, να κάνουμε εδώ sleepover. Οπότε, ναι. Και μπορείτε να κάνετε κι εσείς join. Και, ναι. Επίσης, παιδιά, έχω μια πάρα πολύ πρώτη φαν. Τη λένε Αγάπη και με ακολουθεί παντού. Με κάνει join παντού. Και λογικά μου στέλνει όλη την ώρα μηνύματα στο Roblox. Και δεν έχω καθόλου χρόνο, όπως καταλαβαίνετε, να βγάζω βίντεο. Και ναι. Τώρα βρήκα χρόνο που δεν με έκανε join. Και ναι. Με κάποια λόγια, θα ήθελα να σας πω 1000 ευχαριστώ για όλες αυτές τις εγγραφές. Τις εκτιμώ πάρα πολύ. Και να ξέρετε, ίσως μια μέρα να γίνετε και εσείς διάσημοι. Που το ξέρετε, μπορεί να γίνετε. Παιδιά, ποιος χτυπάει κουδούνια? Είναι από το σπίτι μου ή όχι? Όχι. Οκ. Λοιπόν, με κάποια λόγια, δεν ξέρω τι άλλο να κάνω. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο. Και αν σας άρεσε, πατήστε like, κάντε εγγραφή, κουδουνάκι, καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα καινούριο βιντεάκι. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο που άμα μπορέσω να κάνω, γιατί είμαι σχεδόν άρρωστη και δεν μπορώ να μιλήσω καλά. Και bye, σας αγαπώ.